28 χρόνια συμπληρώθηκαν από τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης που οδήγησε στις 24 Αυγούστου 1991 στη γέννηση του ανεξάρτητου κράτους της Ουκρανίας. Οι φίλοι της χώρας στην Κύπρο γιόρτασαν σε δεξίωση που παρέθεσαν χθες το βράδυ στο ξενοδοχείο Hilton Park της Λευκωσίας ο πρέσβης της Ουκρανίας Μπόρις Χιουμένιουκ και οι επίτιμοι πρόξενοι Αλέξης Φωτιάδης και Ιωάννης Αριστοδήμου. Ο πρέσβης της Ουκρανίας αναφέρθηκε στη σημασία της ημέρας, σημειώνοντας ότι 28 χρόνια μετά την ανεξαρτησία, ο αγώνας για ελευθερία, εδαφική ακεραιότητα και κυριαρχία συνεχίζεται. The Republic of Cyprus, like no other country, understands the complexity of the issues which Ukraine must tackle with. Την κυβέρνηση εκπροσώπησε στη δεξίωση ο Υπουργός Άμυνας Σάβας Αγγελίδης. I would like to reiterate our strong political desire to further deepen and expand our bilateral relations. Αύριο ολοκληρώνεται η θητεία του πρέσβη της Ουκρανίας στην Κύπρο και η χθεσινοβραδινή δεξίωση ήταν μια ευκαιρία αποχαιρετισμού με τον επίτιμο πρόξενο της χώρας Αλέξη Φωτιάδη να ευχαριστεί τον Μπόρις Χιουμένιουκ για τις υπηρεσίες του. My dear friend, thank you for everything you have done. You know that you have a second home here in Cyprus. Ο πρέσβης της Ουκρανίας ευχαρίστησε τόσο την κυβέρνηση όσο και τους φίλους της Ουκρανίας για την παραγωγική συνεργασία.